Εγώ είμαι πάλι. Καλά ρε μαλάκες, θέλω να σας κάνω μία ερώτηση, γιατί κάθε φορά του λέτε καλά λόγια για τα σόλο και το έχει πάρει πάνω του και μας έχει κλωμώσει στα ψαγμένα και τα κουλτουριάρικα. Μετά μην αρχίζετε τις μαλακίες από κάτω στα σχόλια πως θέλουμε χόγογ και χόγογ, άντε να πούμε τώρα μαλάκες μου. Μετά μην αρχίζετε τις μαλακίες. Πήγε πάλι η αηδιαστική σαρανταποδαρούσα με μουσια και κατέβασε ότι πιο ψαγμένο είχε το Steam, δηλαδή τι θέλετε να το κάνουμε εδώ πέρα, μπουτίκ έργων τέχνης ή έκθεση ζωγραφικής. Αφού βλέπετε ότι όταν του λέτε θετικά λόγια το παίρνει πάνω του και μας γαμάει στην κουλτούρα, θα αρχίσω να αναπολώ την άλλη την βλαχάρα, την τελευταία την βλαχοποιημένη εμετική καρακάξα τον Αλέκο. Εγώ θα έπρεπε να είμαι στην παραλία τώρα να ακούω Κωνσταντίνο Αργυρό ξημερώματα, δίνεις δικαιώματα να πίνω τα μοχίτο μου και τα πέλφε μου και να κυνηγάω πατουράκια δυνατά. Παρόλα αυτά κάθομαι σαν τη μάλακισμενή της Άπιομουνα και προσέχω τον μπούτυρο μπεμπέ με μουσια να παίζει κουλτούρα που ούτε και αυτοί που το έφτιαξαν δεν καταλαβαίνουν τι ακριβώς θέλει να πει. Άντε γαμηθείτε τώρα, Coca-Cola Light και πολύ σας είναι, πάτε και πατατάκια και σκάστε, μου τα κάνατε μπουρεκάκια και εσείς και αυτά τα μουσάτα σιχάματα. Και να μην ξεχάσω, UH μόνο ρε μουνιά, UH για μια ζωή, UH μέχρι το πορτοκάλι να κάνεις quit γαμό τα πάντα μου όλα, πουτάνα όλα, πουτάνα όλα. Πουτάνα όλα μαλάκα μου αυτό είχε πλάκα θα το ξανακάνω γιατί είμαι θεούλα. Πάμε μωρέ αρρώστια! Unboxholics μόνο ρε μουνιά, το λέει και η Google Translate ρε πούστη, μη τα σπάσω όλα, τα διαλύσω όλα, τα πάρω όλα παραμάζωμα έτσι. Μαλάκι θα σας πω κάτι, το πόσο κρατιέμαι, μη τα πάρω όλα έτσι, να τα ρίξω όλα κάτω, μικρόφωνα, πληκτρολόγια, ηχεία, σκατάματα, ποντίκια, ό,τι έχει εδώ πάνω θα το διαλύσω όλα, θα τα καταστρέψω όλα. Γιατί ζητάτε ρε όλο τον Αλέκο ρε, γιατί ρε ζητάτε όλο τον Αλέκο? Εγώ δεν σας κάνω. Κάθε φορά τα ίδια θα έχουμε. Κάθε φορά τα ίδια. Το ίδιο παράπονο. Αλμοπάρα 01 να μην τα σπάσω όλα και σένα. Άντε και εσύ τώρα. Περίμενε λίγο να ηρεμήσω. Χαμήλωσε. Θα χαμηλώσω μωρέ. Έχετε δίκιο. Ναι, ήταν πάρα πολύ δυνατά. Συμφωνώ. Εντάξει. Τώρα είναι καλά. Λοιπόν, ακούστε λίγο τώρα πώς έχει η κατάσταση. Υπήρχε ένα παλικάρι από κάτω σε κάτι σχόλια που έγραφε Σάκη, τα περίμενε. Heaven is pizza in bed. Pizza in bed. Heaven is pizza in bed. Yeah baby, yeah. Ευχαριστώ πάρα πολύ φίλοι μου. Λοιπόν, έλεγα, ένα παλικάρι από κάτω είχε γράψει Σάκη, ξεχάσατε τα horror. Ξεχάσατε λέει τα horror. Άκου φίλε. Η αλήθεια είναι ότι τα horror δεν τα ξεχάσαμε και δεν ξέρω τι θα γίνει με τα horror. Iron Maiden 04 δεν τα ξεχάσαμε γιατί είμαστε τα horror. Εμείς είμαστε τα horror. Εμείς είμαστε τα horror. Ντέλα 46 για τέταρτο συνεχόμενο μήνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα φίλε μου. Λοιπόν, ακούστε λίγο την κατάσταση για να μιλήσουμε και σοβαρά. Μη ρωτάτε χαζομάρες, τι τα ξεχάσετε και τα λοιπά. The Greek Commando για έκτο συνεχόμενο μήνα. Εγώ σ' αγαπάω Σάκαρη και το ξέρεις. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούμε να τα ξεχάσουμε γιατί ξαναλέω ότι εμείς είμαστε τα horror.
Το πρόβλημα είναι ότι για να γίνει έτσι horror night, το κλασικό, το παραδοσιακό, πρέπει να είναι και ο Αλέκος. Ο Αλέκος τον τελευταίο μήνα και για λίγο καιρό ακόμη, μους 21 για 15ο συνεχόμενο μήνα, εσύ αγόρι μου δίνεις πόνο. Τι κάνεις εκεί πέρα εσύ? Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ζει έτσι μια ιδιαίτερη κατάσταση. Η βλαχάρα η τελευταία παντρεύτηκε. Άρα μαλάκα! Θα σας δώσω μια συμβουλή. Παραμύθ 7. Λοιπόν, Unboxholics γαμώ το σπίτι μου, έτσι. Έτσι σου θέλω. Με αυτό το mentality θέλω να παίζεις μόνο. Έτσι. Αλλά άλλο ήθελα να πω. Βγάλτε μπλοκάκια, θα μιλήσω. Θέλω να στράτο σπαν 1 για τρίτο συνεχόμενο μήνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και σένα, φίλε μου, να είσαι καλά. Θέλω να ζείτε την κάθε σας ημέρα σαν να είναι η τελευταία πριν παντρευτείτε. Oh, you like a big fat booty like a whoop whoop booty like a big fat booty like a Χριστιανά 94. Γεια σου Χριστιανά, καλά είσαι? Καλά κι εγώ, καλά. Εσύ? Μάλιστα, πού είσαι φέτος? Ωραία, ωραία. Δασκάλα στην Κρήτη. Κάπου εκεί τέλος πάντων. Πώς τα ξέρω όλα, Πώς τα ξέρω όλα, Venus Daughter για δεύτερο συνεχόμενο μήνα. Θα τα διαλύσω όλα, θα τα σπάσω. Για να δω πώς είστε. 5.500. Καλά είναι. Μπορώ να πω ότι μπορώ να ξεκινήσω το live stream. Οριακά. Οριακά. Καριολάκια. Εύα Κιν. Πατουράκι δεν είναι ταου. Για πέμπτο συνεχόμενο μήνα σε ευχαριστώ κοπέλα μου, ηλικία, να είσαι καλά. Τι ήθελα να πω. Ο Αλέκος παντρεύτηκε. Το είδατε. Προφανώς και το πήρατε χαμπάρι. Τι έχει το μικ και λέει μικ, τι έχει το μικ, τι θέλετε με το μικ? Τι να το κάνω το μικ? Να του δώσω μία? Αλήθεια τώρα, να του κοπανίσω μία του μικροφόνου να δείτε που θα πάει? Γιατί οριακά είμαι να του δώσω μία μπουνιά αυτού του μικροφόνου. Γενικά οριακά είμαι να τα διαλύσω όλα εδώ πέρα μέσα. Να αρχίσω να πετάω τα πάντα εδώ πέρα μέσα, να κλωτσίσω το πισέ, το διαλύσω, το σπάσω. Όχι, εντάξει, καλά είμαι. Super NES Men 1982 για 16ο συνεχόμενο μήνα. Σε ευχαριστώ αγόρι μου γλυκό, είσαι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Δώσ' του μία το μικρόφωνο Σάκαρε. Θα του το δώσω μαλάκι με το Θεό, Θα του το δώσω με το Θεό και την Παναγία σας. Μιλάω σοβαρά τώρα. Πάρτε, εδώ. Τι θες άλλο να σου κάνω? Νίκος Καλαμάτα 1989 για τρίτο συνεχόμενο μήνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλεγα ότι σήμερα θα είμαι πάλι μόνος. Ο Αλέκος ζει τη φάση του γάμου του. Δηλαδή κάνει τα χατήρια στη γυναίκα του. Έτσι είναι η γάμη. Τι να κάνουμε παιδιά? Εντάξει, οι γυναίκες το ζείτε λίγο παραπάνω βρε αδερφέ. Αλλά αυτή τη στιγμή περιμένετε και τέτοια πράγματα, ξέρετε. Εδώ να η πριγκίπισσα σε αλογάκια λευκά πάνω. Είχες και στο χωριό σου άλογα! Όχι, εντάξει, θα συνεχίσω να λέω αυτό που ήθελα να πω, ότι επειδή ζει το μήνα του γάμου του, ο Αλέκος είναι εκτός και η αλήθεια είναι ότι δεν τον θέλω εδώ για κάποιο καιρό. Θέλω να κάνω διακοπές εγκεφαλικές. Σήμερα μπορούσα να κάνω ένα πιο βαρύ live stream, δηλαδή πιο Cyangin 1984 για τρίτο συνεχόμενο μήνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Rip Chester. Δεν θέλω να το κουβεντιάζω αυτό παιδιά, με στεναχώρησε αρκετά εχθές αυτό. Το είδατε, τι να πω εγώ τώρα, πάρα πολύ δυσάρεστο, το αφήνω. Το αφήνω πάρα πολύ, μεγάλωσα με Linkin Park. Και παρόλο που τελευταία δεν άκουγα, εννοείται λόγω του ότι τα ακούσματά μου έχουν αλλάξει αρκετά, δεν έπαψα ποτέ να τους θαυμάζω, να θαυμάζω τη φωνή του Τσέστερ και να θαυμάζω το πως κατάφεραν να ανέβουν τόσο ψηλά και να αγγίξουν πάρα πολύ νεολαία, με σωστή μουσική και όχι με σαβούρα. Και είναι πάρα πολύ δυσάρεστο, πόσο μάλλον ο τρόπος με τον οποίο έφυγε. Αποστόλης Κατσικάς, κάπως έτσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε μου. Τέλος πάντων, δεν το ρίχνω το live stream.
Με τον Αλέκο, παιδιά, θα κάνετε λίγο υπομονή. Γενικά θα κάνουμε έτσι μια παύση με τα Horror Night για κάποιο καιρό. 2-3 εβδομάδες ακόμη, ενδεχομένως να μην γίνουν live stream. Την επόμενη Παρασκευή δεν θα γίνει σίγουρα live stream γιατί θα λείπω. Αλλά τη μεθεπόμενη κατά πάσα πιθανότητα θα επανέλθουμε. Έλεγα ότι σήμερα μπορούσα να ξεκινήσω να παίζω να κάνουμε πια κάτι πιο τρελό. Friday the 13th με το Στρατούλη, ή ξέρω εγώ με τα παιδιά Ποτ Πουρί, Χαβαλέ όλοι μαζί. Μπορούσαμε να κάνουμε ξέρω εγώ κάτι πιο τρελό. Θέλουμε να παίξουμε το Playgrounds έτσι όλοι μαζί. Και ο Αλέκος θέλει να παίξει Playgrounds με όλους εμάς, σε ένα Ποτ Πουρί κτλ. Η αλήθεια είναι ότι πέρασα μια τόσο τρελή εβδομάδα που σας μιλάω ειλικρινά και το ξέρετε ότι εγώ σας μιλάω πάντα ειλικρινά, δεν είχα κέφι να κάνω το οτιδήποτε πέρα από αυτό που θα κάνω σήμερα. Θέλω, Shadow George, ευχαριστώ πάρα πολύ φίλο μου, τη φιλιά από Αθήνα, να είσαι καλά. Πέρα από, άλλο έλεγα, εσείς έχετε καταλάβει ότι εμένα αυτό το πράγμα με ηρεμεί και με χαλαρώνει. Δεν το κάνω αυτό το σημερινό από υποχρέωση ή γιατί πρέπει ή γιατί αμάν κτλ. Μου αρέσει εμένα και το κάνω πάρα πολύ και χαίρομαι που πολλοί από εσάς βρίσκεται μια χαλάρωση σε αυτά τα live streams. Χαίρομαι δηλαδή που σκάτε και ένα χαμόγελο, χαλαρώνετε, ξεχνιέστε για 2, 3, 4 ώρες διαρκεί. Ο τρελός 1973 για 8ο συνεχόμενο μήνα. Σε ευχαριστώ αγόρι μου, την αγάπη μου και στον πιτσιρικά. Οπότε εγώ γουστάρω αυτό να το κάνω. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι πιο τρελό. Ήθελα να κάνω κάτι χαλαρό. Να ξεχαστώ, να ηρεμήσω εγκεφαλικά μαζί σας, να γουστάρουμε όλοι μαζί. Παραμύθι 7-7, κάτσε πριν δεν έκανες. Αν ξεχόληξε γαμώ το σπίτι μου επί 2. Θα με τρελάνεις ρε μαλάκα. Φτάνει, ένα αρκεί. Φτάνει αγόρι μου γλυκό. Φτάνει παιδί μου. Φτάνει πάλι χάρμωσε. Φτάνει εδώ μας έχεις. Μας έχεις απλώς εδώ πέρα να πούμε σάλια και χύσα. Κάτσε λίγο κάτω, άραξε. Λοιπόν, τι έλεγα, άλλο τι ήθελα να πω. Ναι, οπότε χαλαρά σήμερα θα παίξουμε με το παιχνιδάκι το οποίο λέγεται What Remains of Edith λογικά Finch. Θα το μάθουμε την ώρα του παιχνιδιού. Αργύρισε 9 για ένα το συνεχόμενο μήνα, 5 χρόνια κολόμπουρα. Η αλήθεια είναι παιδιά ότι μόλις πήγε 12 η ώρα, που σημαίνει ότι το ημερολόγιο έδειξε 22 Ιουλίου. 22 Ιουλίου πριν 5 χρόνια, το 2012, έγινε Create Adam Pap 1, 2, 3 για δεύτερο συνεχόμενο μήνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε μου. 22 Ιουλίου το 2012 έγινε Create το κανάλι των Unboxholics στο YouTube. Έγινε το πρώτο αντικείμενο στον πλανήτη που πήρε το όνομα Unboxholics. Oh my god! Zorbauard. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε μου, να είσαι καλά. 5 χρόνια Unboxholics. Θέλω να πω μόνο 2 πράγματα. Προφανώς θα ακολουθήσει βίντεο. Φέτος μην περιμένετε βίντεο με giveaway. Δεν θέλουμε να κάνουμε giveaway. Δεν προλάβαμε. Ήταν ο μήνας του γάμου. Και θέλουμε το πολύ huge giveaway από καλοκαίρι. Τσίφτος για 12 χρόνια. Για 12 το μήνα, έλεγε χρόνια πολλά από κάτω. Βιάστηκα να το πω. Θέλουμε το πολύ μεγάλο giveaway να είναι τα Χριστούγεννα. Τώρα για καλοκαίρι, έτσι κι αλλιώς είχαμε ένα giveaway την προηγούμενη εβδομάδα με PlayStation. Δεν προλάβαμε, γενικά ήταν τρελός μήνας για εμάς, λόγω του γάμου, λόγω. Εγώ θα ήθελα να πω ότι νομίζω ότι αυτά που θα ακούσετε είναι πάρα πολύ κλισέ, αλλά τα πιστεύω μέσα από την καρδιά μου ότι οι Unboxholics ακόμα και σήμερα, 5 χρόνια μετά, Knoxville Βλαχάρης για δεύτερο συνεχόμενο μήνα, σε ευχαριστώ πολύ φίλε μου ή φίλοι μου. Ναι, ακόμα και 5 χρόνια μετά δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο που βρίσκονται εδώ που βρίσκονται. Ακόμα το ψάχνω. Εντάξει, προφανώς και θα υπήρχε κόσμος που θα άρεσε τη δουλειά μας. Να υπήρχε τόσος κόσμος που θα μας αγαπάει. Άλλο γουστάρω τη δουλειά σας και άλλο κόσμος που σ' αγαπάει. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Μιλάμε για εντελώς αντίθετα πράγματα. Άλλο γουστάρω και παρακολουθώ τη δουλειά σου, που υπάρχουν και Unboxholics που το κάνουν αυτό, αλλά μιλάμε για μια τεράστια μερίδα του κοινού που αγαπάει όχι τη δουλειά μας, εμάς.
μέσω φυσικά της δουλειάς μας. Αυτό δεν είναι λίγο για εμάς. Δηλαδή και πολλές φορές το έχω ξαναπεί και το ξαναλέω, καθόμαστε και συζητάμε, γεια σου Μυρσινούλα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ κούκλα μου, καθόμαστε και το συζητάμε και λέμε τι στο διάλο κάνουμε ρε φίλε και τόσο πολύ, τι γίνεται, τι παίζει. Δεν μπορούμε να το ανακαλύψουμε και μάλλον αυτό που με τρομάζει και με φοβίζει, George Pap 59, σε ευχαριστώ φίλε μου, ο Μπούτζου Λουντουμπού έκανε για πόσο, για... Κάτσε, το χασά. Το χάσα. Ναι, πρέπει να έκανε στην αρχή για κάποιο τρελό μήνα. Το ξέραμε έτσι κι αλλιώς ότι αυτός είναι τρελός, είναι... Δεν είναι καλά, να είσαι καλά αγόρι μου εσύ, το ξέρεις. Κατερίνα Κι, για πέμπτο συνεχόμενο μήνα αποβιένει την αγάπη μου. Αυτό που με τρομάζει έλεγα είναι ότι δεν θα μάθουμε ποτέ για ποιο λόγο γίνεται όλο αυτό. Ειλικρινά δεν με τρομάζει, με φοβίζει, αλλά προσπαθώ να μην το σκέφτομαι και μάλλον θα πρέπει να προσπαθώ να μην το σκέφτομαι. Παύλος Unboxholic, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέω τώρα γιατί δεν ξέρω τώρα με το βίντεο το άλλο τι θα γίνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ εκ μέρους όλης της ομάδας των Unboxholics, εκ μέρους του Αλέκου και εκ μέρους φυσικά του εαυτού μου για την εμπειρία που μας δίνετε, που μας κάνετε να ζούμε στα 30 μας, στα 31 μας. Είναι μια εμπειρία που δεν μπορούν να τη ζήσουν δυστυχώς όλοι και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που τη ζούμε και κάνουμε όλο αυτό το ταξίδι μαζί. Για 30 μήνες ήταν ο Ντουμπουλού Τζουμπού, θεός, εντάξει, ξέφυγε. Αυτό. Τώρα, ένα ακόμη που ήθελα να πω, πριν ξεκινήσω, εντάξει 12 και 5 πήγε, έτσι κι αλλιώς σήμερα να ξέρετε το παιχνίδι δεν είναι τεράστιο, είναι γύρω στις 1,5 με 2,5 ώρες κάπου εκεί. Κλασικά 2,5 θα το πάω εγώ γιατί είμαι μαλακοπίτουρας. Nightmare, σε ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε μου, να είσαι καλά. Είδα το χαμό που έγινε στη Ρόδο και στη Κο. Θέλω να δώσω σε όλους και στα Κολόμπουρα, γιατί υπήρχε πάρα πολλοί κόσμος από τα νησιά αυτά που μου στείλε μηνύματα. Θέλω να δώσω τη συμπαράσταση και την αγάπη μου. Είδα κάτι τρελά πράγματα, θύματα, είδα ότι δεν μπορούν να κοιμηθούν και το χειρότερο απ' όλα, εκτός φυσικά από τις απώλειες τις ανθρώπινες, το χειρότερο απ' όλα για αυτούς που δεν... που είναι στα πόδια τους, δηλαδή που στέκονται στα πόδια τους, είναι ότι ζουν με το άγχος των μετασυσμών, που οι μετασυσμοί είναι και πάρα πολύ ισχυροί και περιμένουν πάρα πολύ ισχυρούς μετασυσμούς, οπότε καταλαβαίνετε τι φρίκοι είναι όλοι αυτοί. Το έχω περάσει εγώ σε μικρότερη ηλικία, όταν στην Αριδαία γινόντουσαν έτσι, τέτοιοι διαολεμένοι σεισμοί. Εύχομαι να το ξεπεράσουν όσο πιο γρήγορα και όσο πιο ανώδυνα γίνεται. Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι. Για ακόμα μια φορά οφείλω να ενημερώσω τα παλικάρια τα οποία Sir Stamp Second για δεύτερο συνεχόμενο μήνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε μου. Θέλω να ενημερώσω ότι το παιχνίδι που θα παίξω σήμερα δεν είναι horror, δεν είναι φαντασμαγορικό, δεν έχει jump scares, δεν έχει φασαρία, δεν έχει action, δεν έχει τίποτα από όλο αυτό. Νίκο Σελ Πατουράκη, σε ευχαριστώ φίλε μου, να είσαι καλά. Είναι ένα αργό, ατμοσφαιρικό παιχνίδι. Έχει από ό,τι είδα, δεν ξέρω παραπάνω, λίγα πράγματα. Από ό,τι είδα είναι βαρύ σε story, είναι βαρύ σε συναισθήματα και ενδεχομένως να χρειαστούμε και κανένα μαντιλάκι. Δεν ξέρω, θα δείξει. Ενημερώνω, δεν θα παίξω άλλο παιχνίδι σήμερα. Σας παρακαλώ πολύ, για να μην αρχίσουμε πάλι ιστορίες, σας παρακαλώ πάρα πολύ, όσοι δεν έχετε σκοπό, και το ζητάω ειλικρινά τώρα, μην το παίρνετε σαν πλάκα ή χαβαλέ ή κάτι, το ζητάω σε όλα τα παλικάρια που βλέπουν και γουστάρουν Unboxholics και Horror Night, το ζητάω ευγενικά και όμορφα να μην δημιουργούν θέματα μέσα στο chat και άλλαξε παιχνίδι και βαρεθήκαμε και βαρέθηκα κτλ. Δυστυχώς για εσάς που θέλετε κάτι παραπάνω, γεια σου Ελισέο Τακουστορίνη, Δυνατορίνη για 15ο συνεχόμενο μήνα. Σ' αγαπάω και το ξέρεις. Δυστυχώς για εσάς το παιχνίδι που θα παίξω σήμερα θα είναι αυτό. Δεν έχω κάτι άλλο. Αυτό είναι που θα παίξω, αυτό είναι που θα ολοκληρώσω
Αυτό είναι που περιμένουν οι περισσότεροι και ξέρανε ότι θα παίξω. Οπότε, αν δεν γουστάρετε, παιδιά, το λέω ειλικρινά μέσα από την καρδιά μου, πατήστε χ, pause, δεν ξέρω τι πατάτε και κάντε κάτι άλλο. Ας πούμε, μην σπαμάρετε, ξέρετε, άδικα, άλλαξε παιχνίδι κτλ. Σας φιλώ και σας στέλνω και την αγάπη μου. Και δεύτερον, άντε, αυτοί είναι θεοί που γράφουν άλλαξε παιχνίδι, ενώ ξέρουν. Εντάξει, είναι θεοί, τους αγαπάμε. Όλοι θέλουν λίγη αγάπη. Αυτοί που τρελαίνονται με αυτούς που θέλουν αγάπη, τους άλλους δηλαδή, και αυτοί θέλουν μπατσάκια στα κολομέρια έτσι. Μην τρελαίνεστε ρε. Αφήστε το chat. Εδώ. Να με βλέπεις. Εδώ. Άστο το chat. Κλείστο. Μην ασχολείσαι. Ασχολείσαι εδώ με το σάκι. Steer Stam για 11ο συνεχόμενο μήνα. Κάτσε sit πριν δεν έκανες. Θα με τρελάνετε ρε μαλάκες. Τώρα δηλαδή τι θέλετε. Να αρχίσω να τα παίρνω ανάποδες. Ξέρεις, ο μαλάκας του κάνουν sub με 2 account και διαμαρτύρεται γιατί είναι 2. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτό παιδιά, χάρη ζητάω σε όλα τα κολόμπουρα, είτε είναι 11 χρονών, είτε είναι 30-11 χρονών, εντάξει, ήρεμα. Πάμε να ευχαριστηθούμε την παιχνιδάρα σήμερα. Κλασικά ενημερώνω ότι θα παίξω με controller γιατί ο καρπός μου δεν λέει να ηρεμήσει. Ναι, για δεύτερη συνεχόμενη φορά. The Dirtiest Gamers, ευχαριστώ πάρα πολύ. Για δεύτερη συνεχόμενη φορά πέρασε από το μυαλό σου ότι από τι είναι σάκι έτσι ο καρπός σου. Αχ εσύ σατανά! Σατανά! Το ανοίγω. Nick Blame για 16ο συνεχόμενο μήνα. Μαλάκα, νομίζω ότι ξαναζώ το ίδιο σκηνικό. Χριστάκι, σε φιλώ στα μούτρα. Αν και έχω την εντύπωση ότι δεν πρέπει να είσαι σπίτι σου. Πρέπει να το βλέπεις από αλλού αυτό. Τράβα κοίμησε κανένα μωρό γιατί δεν σε βλέπω καλά. Ατ. Λοιπόν, κλείνω αυτές τις μαλακίες. Κλείνω αυτό. Βάζω αυτό. Εντάξει. Έτσι. Από ήχο θαρώ πως είμαστε κομπλέ. Τώρα είναι κομπλέ. Τώρα πρέπει να είναι κομπλέ. Έφτιαξε. Ένα. Κάτι τρελό πρέπει να έκανε και την ώρα έτσι. Για κάτσε. Ένα. Κάτι τρελό πρέπει να έκανε και την ώρα. Τώρα κάτσε λίγο να δω κάτι. Όχι, εντάξει. Κάτι, κομπλέ είναι, εντάξει. Λοιπόν, κλείνω. Τρέχω. Φύγαμε. Λογικά το παιχνίδι είναι δυνατά, θα το χαμηλώσω αν χρειαστεί. Για πάμε, καλό μας ταξίδι. Έχει πολύ όμορφα γραφικά. A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning with the house. Ο άλλος γράφει Μύκονος.
Για μου το μπελάσεις. Τι όμορφο. Γαμώτη μου. Johnny Dees για δεύτερο συνεχόμενο μήνα, σε ευχαριστώ. Ζούσα εδώ μέχρι τα 11. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Δεν τους θέλουμε. Δεν μας απασχολούν οι λογαριασμοί. Κίνημα δεν πληρώνω. Α, ο Λούις δεν είναι πια μαζί μας. Παραμύθι 7-7. Μη με βιδώνεις σήμερα εσύ. Ευχαριστώ, αν και είσαι λίγο τρελός. Maybe she thought I'd know, or she thought the mystery would be enough to bring me back. Από εδώ ή από εδώ? Πάω από κάτω γιατί κυρίως μπορώ, αυτό είναι που με απασχολεί. Μεγάλωσε η οθόνη, γιατί τι έχει οθόνη μου? Άντε ρε, αφήστε με ένα ρε. Αφήστε με εμένα. Όχι, δεν είναι horror, παιδιά. Even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. Δίνεται βάση στους διαλόγους. The woods around the house have always been uncomfortably silent, as if they're about to say something but never do. Παιδιά, είναι πολύ δυνατό το παιχνίδι, ενημερώνω. Θέλω λίγο να δώσετε σημασία σήμερα, σας παρακαλώ. Αλήθεια σας μιλάω, δώστε λίγο έμφαση. The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. Τι όμορφο είναι ρε. Στο τέλος πιστεύω θα γράφουμε πολύ ωραία λόγια για το παιχνίδι. Έχει πάρει απίστευτες κριτικές. Καρέκλα από Ντάτσουν. Δεν ήξερα ότι έχει και στην Αμερική τέτοια. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. Δυνάμωσε το game. Καταρχάς ό,τι θέλω θα κάνω. Κατά δεύτερον, μισό λίγο. Το έχω. Εδώ. Κάτσε να μην κάνω καμιά ζημιά πάλι στο μικρόφωνο, φοβάμαι. Φέρω το λίγο πιο μπροστά μου. Εδώ είσαι. Στην υγειά σας με κούπα Skyrim. Φαίνεται. Το vacuum. Το κλειδί που μου έδωσαν. I hoped the key might unlock the front door. It didn't. Αρχίδια. Looking in, I felt like the house itself had been waiting for me. Στο Steam το παιχνίδι έχει 10 στα 10. Αλήθεια. Δεν έχει sprint για αυτούς που ενδεχομένως νευριάζουν μαζί μου που δεν τρέχω. Walking Simulator είναι κυρίως. Παναγία μου, Lucifer 8884, σε ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Παιδιά, να ξέρετε ότι αυτό το πράγμα, αν το ακούω, μπορώ να κοιμηθώ σε 29 δευτερόλεπτα. Έχω βάλει στο μπαλκόνι μου τέτοιο. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Τι θέλει όμως εδώ αυτή, για ποιο λόγο ήρθε?
7.000 άτομα. Σας ευχαριστώ και σας αγαπάω. The power had been turned off the night we left. Που καλοκαιριάτικα είστε εδώ. For the first time in years, I felt like I was home. Τι ωραίο σχεδιασμό έχουν κάνει όμως. Κοιτάξτε εδώ πόσο όμορφο είναι. Και πόσο έτσι γεμάτο από... But instead of a family, there were just memories of one. Ωραία, ξεκινάμε. Like how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. Αυτό που ξέρουμε μέχρι στιγμής είναι ότι ο αδερφός της πέθανε. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it. Like a smile with too many teeth. Τι ωραία γραφή ρε βαρλάκη, τι ατάκα πέταξε. A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. Τι όμορφο είναι γαμό. Δεν έχει κάτι να το κάνω. Νίκατσε. Α, έχει. Στο διάλογο τρόμαξε. Great Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Μαλάκα, αυτό γίνεται ένα beat. Sorry. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. Ακούγεται ο αέρας από εδώ. Από το τζάκι. Γαμώ την πουτάνα μου, είναι κουκλί! The table was still a wreck from the night we left. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Ω μαλάκα. Ω μαλάκα. My mom was the only one of us who could imagine Great Grandma Edie living in a nursing home. Ακούτε ικανοποιητικά, έτσι. Θέλω να ακούτε τους ήχους. Είναι πολύ, πολύ όμορφο όλο αυτό που ακούω εγώ, να ξέρετε. Λιάμψος 91. Λιάμψος. Ναι. Σε ευχαριστώ φίλε μου, να είσαι καλά. Ανεβαίνω. Η γιαγιά πρέπει να ήταν αυτή που χρησιμοποιούσε την αυτόματη. Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Πάω Creator για τρίτο συνεχόμενο μήνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε μου. Σφραγισμένα ρε μαλάκα. My grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Πόσοι πέθαναν εδώ? As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Η Κρήτη να αναμένει από τον Αλέκο meet-up, έτσι. Εγώ δυστυχώς δεν θα καταφέρω, παιδιά, φέτος για Κρήτη. The last time I was in Edith Senior's room, Edith. I was 10 and she was painting my portrait. Οκ. Αλλά όντως πόσο γεμάτο είναι το σπίτι. Δεν υπάρχει γωνιά που είναι... Edie's father Odin built the original house. Σαν νεκροταφείο είναι αυτά, έτσι, με τα... Barbara was a child star for 2 years, until America grew out of it.
θα μπω σε αυτά όλα. Mom must have locked the third floor stairs on the night we left. Τι έγινε όμως και φύγατε? Όπα, κάτσε εδώ, τα είδα. Κοίτα τι I όμορφο. spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Louis told me there were secret passages, but I never believed him. Το κλειδί. Ναι. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Reading this, maybe it sounds like I had a plan, but I had no idea what was behind that door. Just like I had no idea where all this was gonna lead. Από την αρχή το παιχνίδι δίνει πόνο σε τέτοιο. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. Αχα. Εντάξει, πόσα δωμάτια, πόσα άτομα. I felt like I'd stepped behind a painting. Δεν σας βγάζει το όλο σπίτι αυτό, όπως το έλεγε αυτή στην αρχή, μια απίστευτη μελαγχολία? December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Παίζω με τη μικρή τώρα. Ξαναζώ την ιστορία της. Υποθέτω. Ναι, με το μικρό είμαι. Ένα φακό, ένα shotgun, κάτι. Α, όχι. Μαλακία. I kept eating and eating. Τι κάνεις, βρε? Τώρα θα δεις όλα στη μάνα σου. I ate a lot of things that night. Το κοριτσάκι είναι λίγο μπάμπης. Τρώει τα πάντα. Ό,τι βρει το μασουλά. Έπαθε λίγο μπάμπι φεσάτογλου το μικρό. Τι να κάνουμε? The gerbil food. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. Μπάμπης, ξεκάθαρα, δεν το συζητάμε. Και του πουλιού το. Mom, can I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. Μαμά, άνοιξε με. Θα φάω και τα παπούτσια μου. My Halloween candy was all gone. Ας το διάλο, θα είχε μείνει γλυκό, κοπέλα μου. Εδώ έχεις φάει την οδοντόπαστα και τα πλαστικά, τα φρουτάκια Then να I πούμε. heard chirping outside my window. It was a barn swallow going back to her nest. Φάτο! I reached out for her. Μαλάκα, τι νόστιμο θα είναι αυτό. And suddenly, I was a cat. Να σου γαμίσω. Θα το φάει, καλά σας είπα. Γάτα ήταν τελικά, μαλάκα, καλά είπα εγώ θα το φάει, του γαμίσει τη μάνα τώρα, του κολόπουλου. I tried to be quiet, but the bird was really scared.
Έλα εδώ ρε κολόπουλο. Το δεις τι σε κάνω. Mom and Dad didn't even look at me. Πού πήγε αυτό? Από πού με... Κάτσε ρε. Εκεί πάνω. Κάτσε. Έρχομαι κορίτσι μου, έρχομαι. I jumped and I almost got her. Θα το φάει παιδιά. Εδώ φάγει το δοντόπαστα, εδώ φάει το πουλί. Τι κάνει ρε? I could tell she was getting really tired. Έχει μια αρρώστια το παιχνίδι, ισχύει παιδιά. Να το. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. I gobbled her up. Να σούγα. And suddenly, I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little Τι teeth ακριβώς wiggling παίζουμε? in the grass. Και μου αρέσει τόσο πολύ και η μουσική και όλα. Rabbits. Το κοριτσάκι θέλει να φάει. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Μαλάκα μου. Χαμήλωσε λίγο το game. Έλα εντάξει είναι, τώρα παίζει δυνατά η μουσική και τέτοια ρε παιδιά. I'm a rabbit. Έτσι κι αλλιώς τώρα τι, δεν λέω και πάρα πολλά. Πόσα θα φάει ρε ο Μπάμπης ο Βεσάτογλου? She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark. Το κοριτσάκι πίνει πάρα πολλά ναρκωτικά. Παιδιά, εγώ το κάνω αυτό το τάκα-τάκα, το ξέρετε. Κατεβάζω έναν καρχαρία από μια πλαγιά ενός βουνού. I rolled off the cliff and into the ocean. Now, I was hungrier than ever. I wanted fat, juicy soups. Θα φάμε το ζωικό βασίλειο και θα ηρεμήσουμε. I tore off her flipper and it tasted really good. Ο Πατσίδης Grabbed on tight, τρώει τα πάντα. Πατσιδάκο μου, αν βλέπεις αγαπώ. jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Να ξέρετε πάντως εγώ το χειρίζομαι αυτό το παλαμάρι όλο. Μαλάκα πόση την έχω. Now I was a monster and I smelled people everywhere. Τώρα σοβαρά μιλάς? Παιδιά, εγώ είμαι, να ξέρεις. Δεν
πιστεύω τι παίζω. Πόσο εθιστικό I είναι. was big, but I moved real quiet. Δεν έχω τι να I σχολιάσω, wanted το to αφήνω σε stop, εσάς. but also I didn't. Μόλις έφαγα 2 ανθρώπους και πάω για τον τρίτο. After the last passenger, I was still hungry. And to cross the water, I smelled Captain Price 18, σε ευχαριστώ. something I had to have, so I swam towards it. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Τι... I got closer and closer. Πού πάει? All my stomach started growling. And suddenly, I was me again. I held my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. Μαλάκα, την παιχνιδάρα παίζω γάμο την πουτάνα μου. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. I got the sense Edie had spent a lot of time here before my mom sealed the doors. Πάμε μωρή αρρώστια, πάμε μωρή αρρώστια. Έχω αρρωστήσει μου το παιχνίδι. Δεν έχει κάτι άλλο να φάμε εδώ, φεύγουμε. Τι είναι αυτή όμως η ήχη και εγώ γιατί φοβάμαι από αυτά. Ού να σου γαμίσω. Όχι Owls, Molly. Τι δεν φεύγει? I can't describe it, but I felt like some part of Molly was still here. Τι έγινε όμως η Molly ρε μαλάκα μου? Πού μέναν όμως ρε μαλάκα? This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's room. Και έρχεται ο απόλυτος Έλληνας να μας θυμίσει ότι ζούμε στην Ελλάδα του 2017. Με αυτό το σπίτι με τον έμφυα τι γίνεται? Γάμο το σπίτι σου. We got along Δεν and it was a υπάρχει. good place to hide from my mom. Εμείς του δείχνουμε κουλτούρα να βγούμε και έρχεται ο άλλος με τον έμφυα τι γίνεται? Her room was like a museum. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune Νορβηγία. and misfortune.
Κάτσε. Τα γυρνούσες? Όχι. Nope. Νάτι και η CRT. Πού είναι το Super Nintendo ρε? Edie gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. I hadn't thought of myself as Edith Jr. for a long, long time. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Κάτι πολύ βρώμικο παίζει σε αυτή την οικογένεια, να το θυμάστε. Και όχι, δεν είναι φαντάσματα. Sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Να το και τον The μπουρδελιάρικο only το trace μπάνιο. Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. It was a pretty big trace. Δεν έχω άλλο κλειδί ρε. Ή με το ίδιο ξεκλειδώνει τα πάντα. Με το ίδιο ξεκλειδώνει τα πάντα. There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. Μαλάκα μου, τι ωραίο είναι, τι ωραίο είναι. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Saving. Πού είμαι τώρα, σε ποιο σημείο του σπιτιού είμαι τώρα? Ανέβηκα πάνω κάτω, πού είμαι ρε μαλάκα? Πόσο δωμάτια. Και αυτή σφραγισμένη I knew πόρτα. Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. Ο The thing I παππούς είναι remember αυτός. is that when he made up his mind, that was it. Άλλη περιπέτεια τώρα. Το πόδι εγώ το κουνάω, να ξέρετε. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. Α, και τα δύο τα κουνάω. Ξεχωριστά το At ένα Barbara's πράγμα. funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. Sam! Calvin! Dinner's ready! Coming! But that day, he finally made up his mind to do it. I told him going around was impossible. Τι παίζω ρε μαλάκες μου. Maybe if I hadn't said that. Calvin! I'm not gonna tell you again! Maybe if the wind hadn't picked up. Then maybe Τι I'd κάνω still τώρα? be here. But I doubt it. I think he'd already made up his mind. Μαλάκα, με πιάσε η ψοφοβία. That's what I want to remember about my brother. The day he made up his mind to fly. And he did.
Μαλάκα, δεν μπορώ να τσιρίξω από τον ενθουσιασμό μου. Μάτα Θεό για την Παναγία, When I φίλε. was younger, I remember trying to do the exact same thing. Ο μικρός πέθανε 11 χρονών. Το σπίτι όλο είναι ένα μνημείο. Όλοι νεκροί. After the funeral, Edie wrote Πολύμερος 80 βόλος για το συνεχόμενο μήνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλε μου, να είσαι καλά. Την αγάπη μου. Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Τι άναψε από εδώ μέσα? Το λες και νεκροταφείο. Το λες και νεκροταφείο, φίλε. Μαζί σου. Οι πόρτες οι σφραγισμένες με ανατριχιάζουν πάρα πολύ. Έτσι απλά το λέω τώρα, έτσι τυπικά, ρε παιδί μου. Αυτό δεν βλέπω να σταμάτησε να το κοιτάει όμως. Κάτσε ρε πούστη, αφού... Μισό λίγο να δω. Όχι. Odin Finch buries the latest victims of the family curse. Μα αυτό. His wife Ingeborg and their newborn son, Johan. Πάλι δεν μπορούσα να καταλάβω πώς το κάνει. Μισό λίγο. Μπρος, πίσω, πώς? Α, συνεχόμενα. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Εδώ είναι που το έκαναν. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. Αυτό το άγαλμα το βλέπω. Α, είναι του σπιτιού αυτά εδώ τα τέτοια, ρε. Το ξεκίνημα του σπιτιού, αυτό το άγαλμα το βλέπαμε πριν όταν ήμασταν με τη γάτα εκεί στην άκρη. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Τελείωσε. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. Μάλιστα. Και τώρα πίσω. Σαν να μην μ' αφήνει να πηγαίνω πίσω. Δεν μ' αφήνει κάτι. Τι ακούγονται ρε μαλάκα? Τι είναι αυτά που ακούγονται? Να, απ' έξω ακούγεται. Θα με κουφάνει ρε. Μήπως τώρα βγαίνει από το τέτοιο? Τα κλουβιά είναι που ακουμπάς. Α, μπορεί. Κάτσε τώρα, κάτι ακούγεται από εδώ.
Όχι, όχι, δεν έχει κάτι από εδώ. Από εδώ τελειώσαμε, το πήραμε το memory, ας το πούμε έτσι. Έχει. Τι που πίσω ρε. One summer, they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. Αυτή είναι ασφαλισμένη. Εννοείται το... Τι λέει? Ποια λέτε βρε? Στην καρέκλα που έσπρωξα. Για να δω. Μαλάκα, George Jack 1.37. Δεν υπάρχει τέτοιο. Από εδώ, κατάλαβα. Μάλλον σου έκανε σάμνα που το πει. Μαλάκα, τι έχουν φτιάξει εδώ. The passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Κάτσε. Εδώ είναι... Έχουμε έρθει. Κάτσε να πάω ευθεία. Growing up, I always thought of Barbara as a Μην τους θυμίζετε το Bigfoot και θα αρχίσουν. Βάλε Bigfoot. Παίζω σαν Μπάρμπαρα τώρα, σίγουρα θα παίξω. Ακούστε τη μουσική από πίσω. I never thought about how hard it must have been for her afterwards. Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. As a child star, Και το κομιξάκι μας σήμερα ραχτεί. Now at 16, Το Σμίγκολ. she was all washed Το Γκόλουμ. a has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend Προφανώς και θα το τερματίσουμε, was ρε παιδιά. about to demonstrate when
Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him, right on cue. Ακούσε τη μουσική. Ακούσε τη μουσική. She reached for the music box. Εγώ παίζω, The key. She listened for Rick, but the house was silent. Άρα θυμηθείτε μετά να... Τι κάνει ρε μαλάκι στο παιχνίδι, θα το διαλύσω μαλάκι, μα το θες σας μιλάω. Παίζω μέσα στο κόμικ. Διαβάζω κόμικ και παίζω εγώ μέσα με γραφικά κόμικ. Πολλοί λέτε για να δυναμώσω και θα δυναμώσω αφού έχετε θέμα, δεν το συζητάμε. She found Rick's crutch and imagined the worst. Τι παίζω ρε μαλάκες. Τι έχουν κάνει ρε μαλάκες τα παιδιά, θα το σπάσω λοιπόν. The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. The old ribs rattled and grew still. Oh dear! Oh! Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and you're... She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter.
Broca's Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the hook man, and was speechless. He was quite smashing. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's gotta be another way out of here. But she sensed the story might not be over yet. The hookman had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was... Someone at the door was dying to speak to young Barbara. At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. Oh dear. Surprise! Bravo, Barbara! You were wonderful. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter, hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Edie told me all Barbara wanted was to be a member, as absurd as that comic was.
Maybe what Edie saw was a happy ending. Αυτά είναι παιχνίδια γάμο, την πουτάνα μου, γάμο τα πάντα μου, όλα αυτά είναι. Τι ωραίες ιδέες. Τι ωραίο πράγμα ήταν αυτό. Τόσο απλό και τόσο ωραίο για την περιγραφή. I guess now I know why Mom didn't like me playing with the music box. Ναι, τώρα θέλω να πάω στο music box και να βγάλω τώρα το κλειδί. Το οποίο ήταν κάπου σε ένα διάδρομο, αλλά... Γιατί τόσο σκοτάδι τώρα, ρε πούστη? Εδώ δεν ήταν. Σκοτίνιασε το σύμπαν τώρα, ρε πούστη. Δεν βλέπω τίποτα. Πού ήτανε? Εδώ δεν ήταν. It's funny. All those times I played with the music box and never found the basement key. Παιδιά, δεν βλέπω. Μισό λίγο. Θα το αλλάξω απλά. Όχι, δεν έχει να κάνει με... Όχι, δεν ήταν εδώ το music box, ήταν στη... Δεν ήταν εδώ. Α, να το, ναι. Πάμε μωρή παιχνιδάρα, μωρή μουσικάρα, μωρή αρρώστια, μωρή σαπίλα, βρωμιάρα. Mom said the basement was off limits, unless I wanted another tetanus shot. Ήχηρε. I saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. I thought maybe she was hiding presents. It turned out she was hiding a lot more than that. Κοιτάξτε γραφικά. I remember asking Mom once about where Walter had gone. She said after Barbara died, he got as far away as he could. Ξέμπαρκος 13, καλησπέρα και σε σένα, φίλε μου, να είσαι καλά, την αγάπη μου για τρίτο συνεχόμενο μήνα. I think it's that none of us has gotten very far. Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. But after a few days, I settled into a routine. That's what kept me sane.
Here we go again. Having a schedule. Oh yeah. Living for today. I always expected to be dead tomorrow. But if you wait long enough, you get used to anything. Even a monster on the other side of the door starts to feel normal. Almost friendly. Πόσα θα πιει? And then one day, everything just stopped. Whatever that thing was, it was gone. Maybe it got tired of waiting. Σταγκέρας για δεύτερο Maybe I συνεχόμενο just got tired of being afraid. Πόσα θα φάει? It's been a week now, the longest in 30 years. I'm done waiting. I have to leave while I still can. Πού πάει τώρα? I know it's out there somewhere. Whatever killed Barbara and Molly and Calvin. Maybe this is all a mistake. But I need to stop living the same day, even if it kills me. Whatever's out there, I want you to know I'm ready for it. I'm going to appreciate all of it, especially the food. I don't mind if I only have a year left, or a month, or a single week. I'd be happy with one new day. I can already imagine the sun on my face. Ναι μωρέ μαλάκα, ναι, ναι! Και το σεμεδάκι το λατρεύω, το αγαπώ, θέλω να το φιλήσω, να το γλύψω. Να το βάλω στην τηλεόραση, του CRT, την DFT, όλες. I can't believe my mom never told me he was down here. I'm sure my mom was trying to protect me. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. Τι κάνει? Κατέβα. Να ξέρετε, πρέπει να είμαστε στα μισά. Πρέπει να έχει άλλο τόσο. But if she never told me about an uncle under the house, Μαλάκα, υπήρχε ένας θείος κάτω από το σπίτι 30 χρόνια. Ο οποίος έφυγε έτσι. I don't want to make the same mistakes she made. Τι πετούσαν εδώ? Σκουπίδια. Trying to bury something that's still alive. Now that there's only one of us left, or maybe two, I thought it was time I heard the stories for myself and found out what happened to everyone else. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. Maybe we believed so much in a family curse, we made it real. Δεν μπορώ, εντάξει, είμαι σε φάση
Δεν σ' αφήνει και το παιχνίδι έτσι να χαλαρώσεις με τη λογική ότι συνέχεια κάτι σου I λέει. don't know if I should even be writing this. Είναι... Maybe it'd be better if all this just died with me. Έχει φοβερή σκηνοθεσία, ο τρόπος που τα παρουσιάζει. And the history you're a part of. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. Είμαι. I think the people in these stories believed them, for what that's worth. And when you look at the house, that history of imagination and stubbornness and madness, any of it seems possible. Έχω αρρωστήσει μαλάκες με παιχνίδι, με την ατμόσφαιρα, με τη μουσική. Sorry που είμαι λίγο speechless, αλλά... I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? Το απολαμβάνω όσο ελπίζω να το απολαμβάνετε κι εσείς. Γι' αυτό και είμαι σε φάση... It's embarrassing for me to admit this, but... The pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. 3 of the gerbils are mine, and 2 had been my fault. Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. Μαλάκα, εδώ είναι όντως το νεκροταφείο. Ολονών, η Μόλι, ο Κάλβιν, Σβέν, Έντι, Βόλτερ, Μπάρμπαρα. Μαλάκα, πόσο ανατριχιαστικό όμως αυτό το σπίτι και όλοι αυτοί που ήταν εκεί είναι εδώ πέρα. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. She could see it poking out of the water at low tide. Edie said she dreamed about the old house every night. Έχω πάρα πολύ περιέργεια να δω πώς θα καταλήξει. Πού το πάει το παιχνίδι. Από εδώ είναι που ήμουν κάτω πριν. Edie's side was always easier for me to understand. But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. Her dad had been pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better. Ένα μεγάλο νεκροταφείο. There's so many things I wish I could ask my mom now. Part of me thinks this is what she wanted all along. For me to come back someday and find everything out for myself. But looking back on it now. Πού πάει όμως τώρα, τι βόλτες έχει κάνει. If she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant.
Μαλάκα, γι' αυτό η κοιλιά. Την είδατε, είναι έγκυος. Την είδατε την κοιλιά. Μαλάκα, τώρα να τριγέσαι. I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. Η καρέκλα Ντάτσουν. Καρέκλες τραπεζιά και αμπάμπου. Τρόμαξα λίγο από την αρκουδίτσα και από το πουλάκι εδώ. Πάμε στο Σαμ. Για πάμε, Σαμ. Dawn, I promise you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are going to last a lifetime. Mm-hmm. Am I gonna have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Όλες τολωμένες, δε. Shouldn't we be leaving? Just want to get a shot of you, Dawn, then we can take off. Πώς θα... Το view πώς, τι, που, τι. What? Perfect. Fly Calmon Place. What the fuck? Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι κι αν ήσουν. Please just take the damn picture. Hey, language. Did you want to get a picture of me or what? Πού είσαι, κοπέλα μου? I will never forget this weekend, Dad. That's the spirit. Okay, got it. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. The camera's older than you are. You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. Αλλά και έχει κανονικό focus, κάνει κιόλα. Τι θέλει να βγάλω τώρα? Α, κάτσε. Το πουλάκι, το γλυκό. Πουλάκι, πουλάκι. Μια καθαρή θέλω. Το ακολουθώ, ρε. Έλα, σας έβγαλα, τι? Κουρσάρος ή Κερσάρος για 14ο συνεχόμενο μήνα, τρομερό game. Καλό καλοκαίρι σε όλους, ρε. Πείτε καλό καλοκαίρι στο παιδί, ρε μαλάκι, σας εύχεται. Το κολόμπουρο. Τι θέλει τώρα? Τα έβγαλα, άλλο τι? Ναι, ρε παιδιά, τα έβγαλα το πουλί. Καταλάβει τώρα τι άλλο θέλει. Ελάφι, έχει ένα ελάφι. Πού, ρε? Πού, μωρέ μαλάκες? Γιατί δεν βλέπω κανένα ελάφι?
εκεί μεριά. Αριστερά τα δέντρα. Ελάφι. Με τρολάρετε ρε. Είμαι χαζός. Σέλφι λέει θέλει. Δεν γυρίζει προς τον πατέρα της. Δεν γυρίζει. Πατέρα της ρε. Τα βγάλω όλα ρε. Δεξιά. Μέχρι εδώ πάει, δεν πάει άλλο δεξιά, να ξέρετε. Δεν είχα παράξενο όμως έτσι. Δεν κάνει άλλο zoom. Να ξέρετε. Μαλάκα δεν έχει ρε. Αριστερά από το νησάκι 3 κλικ αριστερά. Definitely should not have drunk all that coffee. Hold still while I take a picture. Hey! That's a keeper. Ήθελε να είναι ζουμαρισμένο ρε μαλάκες. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Don. You'll need to remember this stuff if you want to survive. Και στην τελική δεν είμαι φωτογράφος. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Don, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Από τον καφέ αυτό το ζήλεψα. Last time I was with my brother Calvin. Να βγάλω όλα ρε. Man, that was a great trip. Your grandpa Sven taught us how to fish, how to build a fire. Τζέριλος διαβάζετε. We found an old Όλοι logging λάθος. trail. Σε ευχαριστώ ρε, συγγνώμη. Συγγνώμη. Dad! Good eyes, Don. Πα.
Before you take the shot, let me get a picture of it. Dad, I... Just breathe. Let me get behind you. Do I have to do this? Dawn, you don't have to do anything. But if you want to survive... Μαλάκα με τον πυροβολισμό. Great shot, Dawn! I'm proud of you, Dawn. Always remember that, okay? Μαλάκα χειρίζομαι τον παίκτη. Άφησε την κάμερα και χειρίζομαι τον μπαμπά της. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Dad, it's twitching. I think That's it's totally normal, Dawn. Just focus on the camera. Try not to think about... Dad! Οκ. Έτσι πέθανε και ο... Of all these stories, Sam, that's the one I wish most that my mom had told me. Μαλάκα. Μαλάκα μου, τι ωραίο, τι ωραίες ιδέες. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Εκπληκτικό. Και συνεχίζει, έχει ακόμα κάποιους. After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot.
stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. I tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we don't need a stepmom were the words that I now pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Πού είναι η λαγάνα, ρε? Τι θέλει τώρα? I tried to tell him a bit, but it never went. Δεν τυλίγεται το σκηνή, παιδιά. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined and as a sign held up his middle finger. Fuck you! Μαλάκα, τι έχουν κάνει και τα παιδιά. The wind picked up and panicked geese appeared and quickly went. But all the humans did that day was go inside the tent. The rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. Destroy the tent. Πού ρε, τι, πού? The thunder sounded much too close and full of angry power. But all my father said to this was, "Make the music louder." Πέφτουν και αναπνοί. Ξέρω τι θα γίνει, Εντάξει, πολλές αλληγορίες στο παιχνίδι. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind, the sea and foam. But I didn't, until we found you. Μαλάκα.
She never talked about him, but Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Όλες οι ιστορίες συγκλονιστικές. My mom moved up to the loft after her brothers died. Άλλοι 3 έμειναν. At the time, it was as far away as she could get. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Ναι. Και τι? Να το. Religion was another thing my mom never talked about, but I think it helped her a lot after her dad died. Πέθανε. Στο διάλογο, μην μου πεις. Κάτσε. Να ξανανεύω. Ή θα κάνει trigger κάτι άλλο. Μάλλον θέλει πάλι. Το παράθυρο λέει στη σοφίτα. Ναι, ναι. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Louis was born a year later. Κοίτα εδώ τι όμορφο πράγμα έχουν φτιάξει, παιδιά, είναι απίστευτο. When my dad died, το πόσο πλούσιος είναι ο σχεδιασμός, έχω πάθει πλάκα. I'm sure Edie was happy to have her back. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. And for a while, things were good. Almost normal. Τελειώνει, όσοι νιστάζετε μην το κλείσετε, να το δείτε έτσι ωραία ρε παιδιά, δηλαδή είναι κρίμα. The beginning of the end was Milton's 10th birthday, when Edie gave him a castle. Πατημασιές. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Άκου μουσική. Εγώ το χειρίζομαι αυτό, να ξέρετε. I was 4 when Milton disappeared. Εξαφανίστηκε. Άκου μουσική, παιδιά, θα αυτοκτονήσω. Θα αυτοκτονήσω. Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors.
whatever Milton had found in the house. Mom didn't want it getting out. Είχε κάτι από εκεί. Α, πάω στη σκάλα, ναι. Το είδα, παιδιά. Mom definitely blamed Edie, but I think Louis blamed himself. After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. Τι κουκλί είναι αυτό, ρε παιδιά. Αυτό είναι καράβι, βάρκα. Louis's room smelled very, very familiar. That part of him lived on. Να το. Αυτό τώρα τι το λες? Classic controller για το Wii. Louis and I spent a lot of time playing games together, but he was surprisingly bad at them. He died a lot. Nintendo 64. Dear Mrs. Finch, as Louis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Louis first noticed the monotony of his daily life. He kept working at the cannery, but he withdrew part of himself. In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to wander. Μαλάκες, παίζω εγώ. I asked him to describe it. Παίζω και ταυτόχρονα πετάω και τα ψάρια. Κόβω τα κεφάλια στα ψάρια. Imagining a labyrinth. He'd feel his way about. Then something moved. Bats. And toads. And things that have not names. He knew it was all in his head. But he took it very seriously. I had hoped he'd find himself. But he found something more. I worried about him then. Daydreaming at the cannery. Και τα κάνω ταυτόχρονα, να ξέρετε. I spoke with his boss.
but he said Lewis had become a model employee. Methodical, tireless, focused. Όπως το μυαλό αυτού like a whole που άλλο new έκανε Lewis. και άλλο σκεφτόταν. So I let him go on. I even encouraged him. Και έπαιζε και video games. It seemed very promising at first. He told me he'd made a new friend. On the edge of a city he named Lewis-topia. He built the city up slowly, brick by brick. Then he made musicians. And songs for them to play. He talked about starting a band. And he was always humming something. Every day his imagination grew stronger. He no longer spoke at the cannery. But his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him that all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination. So he could do whatever he wished. He held an election for mayor. And he won. They begged him to stay, but his mind was already wandering. It became a game for him. He'd conquer a city, then immediately push on. New Louisville. Εγώ το χειρίζομαι. Τι πάθατε μόνο με αλλάξει με τη ρόγα. Έβγαλα ρόγα. He started drifting away from our reality. Minneapolis, until one day he forgot to go home from the cannery. Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. In Lewisburg, he heard rumors of a handsome queen. Τώρα αν πήγαινα από πάνω τι θα γινόταν, δηλαδή δεν κατάλαβα. Λάγα, τι κάνει. The queen was on her own quest for από εδώ θα πάω. Sinister serpents. Και διαλέγω. He followed the sound of her electric sitar. Spikey 8, σε ευχαριστώ πάρα πολύ φίλε μου. Να είσαι καλά. Η μουσική του His music chase box led him είναι to αυτή. a golden palace east of the sun and west of the moon. Even then, his logic remained sound. He knew the world Ταυτόχρονα was συνεχίζω all να his κόβω ψάρια ρε imagination. μαλακά, το πιστεύω. But he was so proud of having created it. In his own eyes, he'd become something greater than a king.
someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Louis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. Ο τύπος είχε πολλά θέματα. My imagination is as real as my body, he told me. It was hard to argue with him. He began to forget the world we know. I think it pained him to remember Louis, the cannery worker. He began to despise the man with a royal contempt. Εγώ ήμουν αυτός που έκοβα τόση ώρα. I still thought I could save him. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. The palace would be packed with his companions. Μαλάκα, ξέφυγε. Including the wise Calico who'd insisted on advising him. Θέλω να δω το τέλος του. Αυτού το τέλος του. Το τυπά. His queen waited, holding his crown. There was only one thing left to do. Αλλάξει, θα γίνει φωτράδα, το είδα. Bend down his head. I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. My brother was really cool. I wish you could have met him. Έμεινε Don 1, ο Eddie 2. Αυτά. Και ο Σβέν θεωρείται... Θα δούμε. Έπος. Έπος στην κοιλωτίνα, έπος. On the way back from Louis's funeral, my mom told me to start packing. She waited until the day before we left to tell Edie. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. I wish we'd stayed. 20 λεπτάκια ακόμα. But I understand why we left. What happened that night had been coming for a long time. Maybe it should have come sooner.
But it had to end one way or another. All that's left now is to tell you about that last night. Περιμένετε λίγο. Υπάρχει κάποιος που μπορεί να μου επιβεβαιώσει ότι... Γιατί έχω την εντύπωση ότι εδώ είναι η τελευταία ιστορία. Υπάρχει κάποιος που μπορεί να μου επιβεβαιώσει ότι μπορούμε να παραλείψουμε κάποιους. Δηλαδή υπήρχαν σημεία που τα προσπεράσαμε. Όχι, λένε τα παιδιά. Όχι. Εντάξει. Προχωρά όπως είσαι η Moonpie που το έχει παίξει η βασούλα μας, οπότε εντάξει. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Until supper, when she raised her glass and said, "To our final night together, and all our final nights apart." Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very Edith, specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. The power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance. Or that Edie had a key to it. Πού πάει ρε μαλάκα τώρα πάλι? That thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house. Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. I think it's best if Edith and I leave tonight. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay? Dear Edith, there's so many stories I wish I could tell you. Της γιαγιάς την ιστορία παίζω τώρα. Time for one. This is about what happened on the night you were born. That night, the tide went way, way out. Τι θα γίνει ρε μαλάκα? First and last time I ever saw the old house aground. Δεν προχωράει. Πώς τώρα ανεβαίνει? Τι θέλει ρε? Πώς να κατέβω? Α. There'd been an earthquake out in the middle of the ocean. They called it the lowest tide in 1,000 years. God, it smelled awful. You know,
Κοίτα τα γραφικά, παιδιά, τι όμορφα είναι. House every day of my life. But I never thought I'd go back to it. When the fog rolled in, I lost my way. I got turned around. Τι κάνει ρε μαλάκα, πού πάει? For a while, I wandered. I started seeing things. Things I'd forgotten had ever existed. But when I saw them, they felt like old friends. That night, a lot of things came back to me. Or maybe I came back to them. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Edith! Mom, you're gonna rip it! Let go! I kicked and screamed, but Mom dragged me to the car. I never saw Great-Grandma Edie again. Φύγανε από τη γριά τους, τρέλανε. Came to pick her up, but she was already gone. After that, we moved around a lot. Εγώ το κάνω αυτό, να ξέρετε. We both tried to make the best of it. A few years went by. My mom didn't like to talk about it. But she started getting sick a lot. The rest happened pretty quickly. She got better for a while. Το χέρι εγώ το χειρίζομαι. And then she didn't. And then I was alone. The last Finch left alive. Κριστιάνα 20. Until I found out about you. I'm still not sure what to tell you about all this. Στο παιδί της μιλάει. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. This journal was supposed to be for you. But now I hope you'll never see it. I just want to meet you and tell you all these stories myself. But I guess if you're reading this now, things didn't work out that way. This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask, but I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck.
γιος της. Η μαμά του δημιουργού ήταν αυτή. Ουσιαστικά το παιχνίδι το έγραψε για τη μαμά του. Ο Ιαν Ντάλλας αυτός είναι ο... Μπράβο. Αυτά είναι παιχνίδια. Και με πόσες ωραίες ιδέες, αυτά τα mini games και... εκπληκτικό. Μικρός, σύντομο δηλαδή, και πλούσιο όμως σε πολλά. Μουσική, τα γραφικά, ο σχεδιασμός. Ξέφυγανε σε αυτά τα παλικάρια. Σενάριο όμορφο, τα voice overs της Edith φανταστικά. Και είχε μερικές ιδέες, δηλαδή ακόμα μου έχει μείνει, παιδιά, η σοκαριστική ιστορία της Μπάρμπαρα με το Halloween. Σοκ. Έπαιζες κόμικ μέσα, δηλαδή εξελισσόταν κανονικά το κόμικ και ήταν real time και έπαιζες εσύ. Πρέπει να χάσαμε μια σκηνή, Σας άρεσε? Σας άρεσε, βλέπω. Ήταν φανταστικό, εντάξει. Αντιλαμβάνομαι ότι δεν είναι κλασικό παιχνίδι Παρασκευής, αλλά είναι κλασικό Soul. Αυτά γουστάρω πάρα πολύ. Το επόμενο, να ξέρετε, όχι το επόμενο live stream, το επόμενο τέτοιο live stream, θα παίξω το Blackwood Crossing, που και αυτό είναι, λένε, είναι περίπου και αυτό έτσι ένα διωράκι, δεν έχει πολλά, είναι φάση walking simulator, και εκείνο λένε ότι είναι εκπληκτικό, και αυτό θα παιχτεί. Θα τα αφήσω έτσι λίγο να ολοκληρωθούν και μετά να το κλείσω, ρε παιδί, να τα δούμε όλα. Το παιχνίδι αυτό, πώς λέγεται, το συγκεκριμένο, υπάρχει ο τίτλος του live stream, παιδιά, το λέει What Remains of Edith Finch. Απίθανο. Μπράβο στα παιδιά. Αυτοί έχουν βγάλει ένα ακόμη παιχνίδι, η Giant Sparrow. Έχουν βγάλει το The Unfinished Swan. The replay a story option is now available. Selected from... μάλιστα. Μπορείς και ξαναπέεις τις ιστορίες, βλέπεις. Όχι, δεν ξεχάσαμε κάποιον, αρέ. Όλες τις κάναμε, δεν υπάρχει. Μάλιστα. Εκπληκτικό. Αυτά είναι τα ωραία των indie. Αυτά είναι που
για εμένα το κρατάνε ζωντανό. Γιατί η αλήθεια είναι ότι εντάξει, ωραία όλα τα άλλα και τα bam boom και τα action και τα horror και τα όλα αυτά εννοείται, τα AAA παιχνίδια υψηλού budget κτλ, αλλά τα χρειαζόμαστε αυτά, με ωραία ιστορία, με ωραία αφήγηση, όμορφα, γιατί το συγκεκριμένο ήταν και πάρα πολύ όμορφο. Αυτό είναι που με εντυπωσίασε. Don, τι Don, ξεχάσαμε τον Don λέτε? Ναι, την Don δεν παίξαμε. Όντως. Μπορώ να παίξω? Για να δω. Για περιμένετε. Όχι ρε. Ήταν εδώ. All that's left now is to tell you about that last night. Όχι, το έχουμε παίξει αυτό. Το παίξαμε. Μπράβο. Συγχαρητήρια στα παλικάρια. Εκπληκτικό. Στον παούλο κάτω. Τι με λέτε μωρέ? All that's left now is to tell you about that last night. Ποιο λέτε? Ναι, είναι η μαμά της Edith που λέει ότι πέθανε, ακριβώς αυτό. Όχι, δεν γίνεται να ξεχάσουμε κάτι, το γράψανε και άλλα παιδιά. Λοιπόν, κάτσε να το βάλω full screen. Αυτά. Μου αρέσει σπαστικό. Το χαμηλώσω γι' αυτό. Τώρα τι έχουμε στο πρόγραμμα? Την άλλη εβδομάδα απουσία από τα πάντα εκτός από βίντεο. Θα έχει βίντεο, ετοιμάσαμε βιντεάκια και θα ετοιμάσουμε. Την Κυριακή κατά πάσα πιθανότητα θα έχει κανονικά vlog και μάλιστα λίγο ιδιαίτερο. Θα επιστρέψω σε live stream την μεθεπόμενη Παρασκευή, καλώς εχόντων των πραγμάτων, με κανένα στρατούλι, Friday the 13th, Bigfoot ή potpourri με όλα τα παιδιά, GTA που έχουμε πολύ καιρό να παίξουμε και τέτοια πράγματα. Τι άλλο? Και αυτά βλέπουμε σιγά σιγά. Καλοκαίρι είναι, λίγο χαλαρά όλοι μας, να ξεκουραστούμε, έχουμε δύσκολο χειμώνα. Κάποια στιγμή να παίξεις και το DLC λέει του Little Nightmares. Ισχύει, σκέφτομαι να κάνω ένα solo night κανονικό με τη λογική ότι παίζω πολλά μικρά, οπότε θα το βάλω μέσα αυτό γιατί είναι κανένα μισά ώρα από ό,τι είδα. Απλά πρέπει να παιχτεί ταυτόχρονα με κάτι άλλο γιατί δεν σηκώνει μόνο του ολόκληρο live stream. Και βλέπουμε τι έχει πάθει το κούτελό σου. Κουνούπια. Τα μπάσταρδα. Αυτά παιδάκια, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα που ήσασταν πολύ και αυτή τη φορά. Δεν το περίμενα να σας πω την αλήθεια. Μου πεις κάθε φορά το ίδιο λες, αλλά όχι, ειδικά σήμερα δεν το περίμενα. Και γιατί το παιχνίδι δεν είναι παιχνίδι που πουλάει και είναι καλοκαίρι, είμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού, έχουν ξεκινήσει για πολλούς οι άδειες. Δεν το περίμενα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα, με τιμάει. Τα φιλιά μου και σε όσους βλέπουν από το YouTube που κάθε φορά είναι πάρα πολύ. Έχω πάθει πλάκα με το πόσο το βλέπουν στο YouTube. Τα live stream πιάνουν 100.000 views και λέω
και όχι τα Horror Night, δηλαδή το προηγούμενο το solo, και αυτό το αγαπήσατε. Χαίρομαι πάρα πολύ, πραγματικά πάρα πολύ. Καλό ξημέρωμα σε όλους, ευχαριστώ για όλα.